Άρχισα. Γεια σας παιδιά, και παίζω με 4 άτομα, έναν Γιάννη, έναν Δημήτρη και έναν δεν ξέρω. Λες και μα ξέρουνε ρε. Γεια παιδιά. Θα σας γνωρίσω. Γεια σας, με λένε Γιάννη. Το διπλανό μου το λένε Δημήτρη. Τον άλλο τον λένε Μπράνιο και τον άλλο τον λένε Άλεξ. Είμαστε 5 χρόνια και κάνουμε βιντεάκια. Βλάκα έκανε, εντάξει. Είμαστε καλά παιδιά, να ξέρετε. Πολύ καλά παιδιά, σίγουρα. Σε παρακαλώ Άλεξ να μην φωνάζεις. Εντάξει, του χάλασε το PC του καημένου, εντάξει. Όλοι στα σχόλια γράψτε του GGRIP PC. Τώρα θα ξεκινήσουμε ένα βίντεο, απλά, κανονικό. Ένα μάτς. Που ο YouTuber μας εδώ μέσα λέγεται Brian. Brian Μπόμπος. Μπομπομάστορας, φίλε. Λοιπόν, τέλος πάντων, παιδιά, θα παίξουμε λίγα ματσάκια και θα δούμε πόσο καλοί είμαστε. Να σου πω, ένα μάτς θα παίξουμε, γιατί άμα παίξω και δεύτερο δεν θα με αφήσει να το ανεβάσω. Τι είπε τώρα ότι πας? Ένα μας θα παίξουμε γιατί δεν θα σε αφήσει να το παιδιά, ανεβάσεις. μάλλον μπορεί να κάνουμε δεύτερο βίντεο, δεν ξέρουμε. Πάνω από I don't 15 know. λεπτά δεν μπορείς να το ανεβάσεις. Άμα κάνεις Πάνω από 10 λεπτά. από 15. Πάνω από 15 ρε. Πάνω από 15. Ναι, άμα... Παιδιά, όσοι το βλέπουν τώρα αυτό το βίντεο, ευχαριστούμε. Άμα γίνεται πατήστε και ένα like για τον Ένα Brian subscribe. μας και ένα subscribe. Βασικά μην το πατήσετε, σπάστε το. By the way, grow a man. Grow a man, by the way, μάγκες. Όποιος μεγάλος το βλέπει, σε φάση. Grow a Brian, σου man, μιλάει ο by the Άλεξ. way. Σου μιλάει ο Άλεξ. Τι θέλεις? Τι? Ναι. Άρα, λοιπόν, πώς το λένε. Παιδιά, ελπίζω άμα έχετε πατήσει ως τώρα κάποια άτομα like και subscribe, μπορεί να πάρουμε μια νίκη, αλλά εμείς θα προσπαθήσουμε να την πάρουμε και εμείς την αξίζουμε αυτήν. Έτσι Γιάννη? Ναι. Μπράβο. Μην πες βλακή. Παιδιά, κάτσε λίγο. Πέφτουνε όπα ρε. Πολλά Όταν άτομα, πέσανε 2 δισεκατομμύρια άτομα, γιατί πήδηξα εδώ ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, δες εδώ. Εντάξει. Ποιος Όταν δεν γίνεται. Όταν έχει κορώνα και είχε και σνάιπερ, είχε και πάνω αυτός πότε τα πρόλαβε όλα τα όπλα, Ρε ακόμα μη δεν βάζεις στο πέσανε. στόμα σου το μικρόφωνο, το χειριστήριο. Αυτό. Βάλ' το πιο μακριά μπρο. Εντάξει ρε φίλε, απλά πρέπει να τρέχει και μου είναι δύσκολο. Ότι πας εδώ και πάμε. Γιατί έτσι τρέχαντάρεις. Ναι, έτσι τρέχα γιατί είναι κοντά εδώ και μπορώ να βλέπω και τα κουμπιά ταυτόχρονα. Μπρο δεν έχει μάθει ακόμα απ' έξω τα κουμπιά. Φίλε, έχω PlayStation 5, τα δάχτυλά μου. Όχι, εντάξει, πλάκα. Νομίζεις. Απλά πάντα, όχι, έχω συνηθίσει να είμαι έτσι γιατί πάντα έτσι παίζω. Όχι. Έχω άτομα. Έχεις άτομο. Περίμενε. Δημήτρη, από τι πες? Ναι. Από Play. PlayStation 5 και το έχω κοντά μου γιατί. Πώς να σου το εξηγήσω. Νιώθω ότι οι άλλοι, άμα το πάω στα 50 μέτρα, κάπως έτσι. Ναι, δεν θα ακούγεται Χριστός, γι' αυτό το έχω κοντά. Ένα παιδί που καταλαβαίνει παιδιά εδώ είναι ο Brian. Μπρο βοήθεια. Βρήκα heavy sniper. Όποιος θέλει να παίξει beef μαζί μου, τη τρώει τώρα άμα θέλει κιόλας. Βοήθεια. Έλα ρε φίλε. Χαμηλό. Παίρνω το aimbot το όπλο μου. Πήρα πιστολάκι. Κάποιος από κάτω μας. Μην του πες. Μπορεί να έχει καμία πάμπ. Το έπεσα. Πώς, το Είναι ξανά αυτός. Καλά, τρέχαντάρω τώρα. Βαρέθηκα. Τώρα το έχω κοντά.
Γιάννη, το έχω κοντά στο, κατάλαβες, το controller μου, γιατί δεν ακούω πολύ καλά τον Brian. Δηλαδή, άμα βάλω ακουστικά, Ναι. θα τον ακούω. Για κάτσε, Μ' ακούω. ετοιμάσου. Κάτσε. Θα βάλω τα ακουστικά, φίλε. Respect. Παμ. Μη μπομπος κλάμπαμπας, μη μπομπος κλάμπας. Είμαι ένας μπομπο κλάμπας, ο μπομπος μαστόρας. Είμαι ένας μπομπο κλάμπας, ο μπομπο μαστόρας. Είμαι ένας μπομπος μαστόρας από τα μπομπο. Είσαι ένα μπομπος μαστόρας και γαργαλιέσαι. Κάθε μέρα τον ακούω τον πατέρα μου να φωνάζει κάθε... Ναι, παίξαμε με τους Diamonds και βγήκαμε 1-1 μες στη βροχή. Με τους Diamonds. Πρώτη ομάδα στο πρωτάθλημα. Το ξέρω. Έλα, μ' ακούτε. Αλλά ξέρεις τι. Ναι, σε ακούμε. Πήγαινε, είναι, μπρο. Δεν ξέρεις τι βρω. Αφού Ω, έβρεξε. Άλεξ ακούγεται, Άλεξ ακούγεται. Για να δω. Αγόρι μου έβρεξε. Άλεξ, για μιλά μία. Ω! Ακούγεται, λέει. Ακούγεται, λέει. Κολοφαρδία. Τώρα τέλος Κάτσε πάντων. μία. Άλεξ, για κλείσε μία φωνή και πες 1-2. Για πες. Δεν ακούγεται. Δεν ακούγεται. Δεν μπορεί να έχει κλείσει τη φωνή. Ναι, περνάει από τα ακουστικά κάποιου νου. Δεν περνάει από μένα, τα δικά σου περνάει. Δεν γίνεται, εγώ φοράω και εγώ φοράω τέτοια. Κάτσε, μην μιλάς λίγο. 1-2. Ναι, από εσένα ακούγεται. Το μικρό σταματέ. Ναι, από εσένα ακούγεται. Ένας έχει aimbot. Όντως. Ένας έχει aimbot, παιδιά σας το λέω. Δεν μαλά. Τυχερός. Εντάξει, δεν το νιώσω. Μπρο. Μη κάνεις build, Άλεξ. Αλήθεια τώρα. Το secret μου μέσα. Μην κάνεις έτσι. Παράτα. Όχι, τότε θες. Μπρο, θέλει να μάθει triple edit από μόνος του. Λέει τώρα να κάνω triple edit. Είμαι καλό. Ποιος θέλει την μπαμ. Έλατε πάρτε την μπαμ. Ότι πας σε φάση let me do some edit. Βρήκα ταμ. Πόρε φίλε. Ποιος έχει Βρήκα φέρει πάνω. snipe. Σνάιπερ. Έχει κάποιος φέρει sniper. Έχω 50 στις 50. Δώσε. Έλα εδώ. Δεν έχω τίποτα. Πού είσαι. Έλα σε μου. Κάτσεις μπάντι. Πού είσαι, Δημήτρη, έλα εδώ. Κάτσε, έρχομαι. Έπεσε ένα κατώ. Δημήτρη, πάρε. Πιάσε. Όχι, λάθος. Όχι, λέμε. Το έχω. Κάποιος να μου βάλει builds. Ένα άτομο έμεινε. Μου κλέψε ο πρώτο κιλά. Άστε μου λίγα πράγματα γιατί... Πάρε την πίκου. Κάτσε, κοιτάξτε λίγο. Μπρο, πέρασα μέσα από ένα triple edit. Πέφτει ένα άτομο σε μένα. Θέλει λίγο aimbot, αλλά Δεν μπορώ. Κι άλλο άτομο. Money, green, money, dollar. Δεν γίνεται να πετύχεις με αυτό το όπλο. Δεν βγάζει τίποτα. Δώσε μου αυτό. Πού είναι το γκρι. Βρήκες ένα γκρι. Όχι. Το πήρε Γκρι. κάποιος. Τι γκρι. Μπλε AR ήτανε, τι ήτανε. Εσύ το πήρες. Εντάξει, τώρα δεν πειράζει. Δεν έχω. Τίποτα. Ένα μπλε AR που είναι έχω aimbot με αυτό.
Έχει κάνεις μπλε AR ή πράσινο. Εσύ έχεις. Ένα σκυλάρι εκεί πέρα. Κάτσε. Περίμενε, μην το πουλάς. Κράκο ένας. Πάμε, Τον είδα. Τον είδατε. 35 κρακ. Χτίζει. Είναι πάνω 2. Ελάτε σε μένα, είναι 2. Ήρθα. Ένας μου έκανε deal. Τον έχει. Βοήθεια. Κάντε με. Άλεξ, έλα. Σου από πάνω. Ωραία, φύγα. Έλα ρε φίλε, γαμώ. Όχι. Δημήτρη, κάτσε κινητό. Τι κάνει, δεν μπορεί να σε πετύχει. Τι βλέπω. Κάτσε. Τι όντως. Όχι, δεν είναι το δικό σου. Είναι του Δημήτρη. Πώς είναι καλή χέντα. Πάμε εκεί, όποιος πέσει πάμε εκεί. Παιδιά, δεν έχω το συγκεκριμένο controller τώρα και δεν μπορώ να παίξω Πώς τόσο το πήρες? καλά. Πώς το πήρες? Τι έχει. Τι έκανες ρε Γιάννη? Το έκανα επίτηδε γιατί αν περάσει κάποιος εδώ μέσα με πάμε μπορεί να μας σκοτώσει. Όχι, μην του πας. Αφήστε λίγο loot και για μένα ρε φίλε. Please. Ωραία. Λοιπόν, έχω ένα AR. Έχει κάνει σποτάκια. 2 σποτάκια. Ποτάκια δεν έχω τώρα. Αλλά θα βρω μάλλον. Α, βλακεία. Ο Μπράιαν, ο Άλεξ και ο Δημήτρης. Πες μου μαζί. Κάνουμε βίντεο. Έχει φορτώσει και να το βλέπεις. Παιδιά, το βίντεο το έχουμε. Έρχεται κάποιος. Γεμίζω. Σου ήρθε. Έφυγα εγώ. Fuck, όχι. Βρέφε, όχι μη πας σαν Δημήτρη. Πάνε σε ένα δέντρο, γαμπερός. Ναι, μην έχεις εμένα. Παρέιο, τι κάνει εδώ. Το βρω έχει πάει σε 400 άτομα μόνο μέσα. Πίσω σου. Τι πίσω μου.